μου παιδάκι ρε μαλάκα. Να είναι γάμο τα μπάκρα σου. Κωνσταντίνος. Τώρα είναι να γυρίζει. Καλά γυριάστε τώρα. Τι στρινγκ φοράει μαύρο. Άντε κουτσάρα. Γιατί άμα φοράει ένα κόκκινο δεν θα μου τα πει. Εγώ είμαι μπλε. Γεια σοβαρά τώρα. Το μαρινί κάνει γάμο τον πάτο. Λοιπόν, γεια ρε μαλάκα θα λύσει κακό που τον βλέπω. Κωνσταντίνος! Κωνσταντίνος! Βγάλ' τα όλα, γόρι μου, βγάλ' τα όλα! Κάνε κανένα αλληλούια ρε Κωνσταντίνε! Έλα ρε κοίτα και σειρά. Παιδιά, σοβαρά μιλάω. Αέρα! Όχι τώρα απ' την άλλη! Όχι άλλο κάρτινο! Κι άλλο! Ξύλο, ξύλο! Και ξέρεις αυτό στο YouTube δεν το συζητώ. Δεν το συζητώ. Έλα, τώρα είσαι... Κι εγώ εκεί ήμουνα πριν. Έλα. Κωνσταντ! Μαρία, πιάσε την τσάντα μου. Θα μου σπάσει τα πόδια. Εσύ μου σπάσει τα αρχίδια για τα πόδια. Άλλος εκεί πια. Και τι μου το έσπασε. Δεν είσαι στο βίντεο. Πώς να κάνεις να αντίρρηση. Όχι, μα.